πώς να διαγράψετε φωτογραφίες από το iCloud. Εάν συγχρονίζετε τις φωτογραφίες σας στο iCloud και θέλετε να τις διαγράψετε, τότε θα διαγραφούν αυτόματα από όλες τις συσκευές που έχετε συνδεθεί. Εάν δεν έχει γίνει συγχρονισμός, θα πρέπει να συνδεθείτε στον ιστότοπο iCloud για να τις διαγράψετε από εκεί. Ωστόσο, εάν θέλετε να δείτε εάν έχει γίνει συγχρονισμός, μεταβείτε στις ρυθμίσεις παντώντας το εικονίδιο με το γρανάζι. Επιλέγετε το προφίλ, στη συνέχεια επιλέγετε iCloud, επιλέγετε φωτογραφίες. Ο συγχρονισμός είναι ενεργός, οπότε εάν θέλουμε να διαγράψουμε φωτογραφίες και να μην χαθούν από τις υπόλοιπες συσκευές, το απενεργοποιούμε. Εάν θέλετε να διαγράψετε φωτογραφίες, μπαίνετε από τον υπολογιστή σας στο iCloud.com και συνδέεστε με το Apple ID. Επιλέξτε Photos στην κεντρική σελίδα και κλικάρετε πάνω στη φωτογραφία που θέλετε να διαγράψετε. Πατήστε Delete στον κάδο απορριμμάτων. Μπορείτε να διαγράψετε μία ή περισσότερες φωτογραφίες. Είμαι Βασιλική, είμαι Tech Expert στα καταστήματα Γερμανός και τα λέμε στο επόμενο G-Tech Talk.